ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε box opening, θα βγει ένα part, να το ξέρω, είναι λίγο περίεργο αλλά ναι. Μου έχει δώσει ήδη την άρτη γιατί άνοιξα ένα. Γιατί μόλις το άνοιξα σκέφτηκα στο κάνω βίντεο και θα βγει ένα part. Και όταν τελειώσουμε, start drop opening, master egg opening. Από 1000 pounds φυσικά. Βλέπουμε εδώ ότι είναι πέντε. Παμ! Ωραία. Νομίζω έχετε καιρό να δείτε box opening. Doug! Ξεκινήσαμε δυναμικά. Δυναμικά. Είχαμε Meg. Κάνω έτσι, Meg Broom. Ναι. Εννιαράκι στο κολ... Ρόγια. Και Ποκολόκο. Ποκολόκο στον κόλλο. Ρε παιδιά, site δεν ήταν αυτό το βίντεο. Άντε, νομίζεις πως θα γλιτώσεις τόσο εύκολα. Μόλις πάει 10 λεπτά το βίντεο θα κλείσει. Άντε. Μα τους βρεις, μας βαράς, μας κάνεις και bullying. Μας θα παρατάσου κιόλας. Έλα, δώσε μου κάτι καλό. Κάτι καλό σου λέω. Έλα, 10. Τι είχαμε... Έλα, πίκτης τώρα. Ναι. Ξεκινήσαμε δυναμικά, αλλά... Τώρα δεν είναι δυναμικά. Δεκαράκι, μπρο. Ας. Έχουμε κι άλλο. Κολέτ. Καλό. Εγώ λέω πως θα μας θέλει νύχτα. Τώρα πάμε αργά. Τώρα πάμε στο μάτι. 1105 coins. Πένι. Μας θέλει από ό,τι βλέπω. Ας. Πιτ. Κολέτε. Πολλά 5. Παμ. Σκορπιός είναι για σένα, παμ. Το Red Bull δίνει φτερά. Μπουμπρομουκάκης. Ροζαράκης. Σέλα. Αρτί! Και αναβοσβήνει, τώρα θα μας δώσει το καλό. Μπάρλεϊ, καλώς όρισες στην παρέα μας. Ντρέικο. Δεν γίνεται! Ντρέικο! Ελπρίμο! Παιδιά, τι είχαμε Ντρέικο! Δεν είχαμε Ντρέικο, σου λέω. Πω, αυτό θα μείνει στην ιστορία. Πάμε να πάρουμε και ένα hypercharge για την τύχη μας. Οκ.
Δωδεκάρι. Μπαρλέο. Τι είχαμε Draco. Βάρη. Άσκαρα. Σκορπιός είναι για σένα πάνω. Νίτα. Ήτα. Μέγα. Μπροκολόκο. El Primas. Κόλλα 5. Πικράς. Time for trouble. Cold. Just who fix it. Εδώ τώρα με έριξε σε κατάθλιψη. Δεν πας καλά εσύ τώρα, με έριξε σε κατάθλιψη. Sorry παιδιά, απλά... Χερούλι. Κακό χερούλι. Όπα, κατά λάθος σου πάτησα. Ωραία, νύτα. Γιατί όχι. Δεν το ξεχνάω πως κερδίσαμε Draco. Hey, bit. Δεν να τυχαίνω μια σκαντούλα και μισή καλύτερο. Δεκαράκι. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ας ανοίξουμε ένα Mega Box. Να θυμηθούμε τα πιο παλιά. Βίδα. 2. Όπα, έχουμε παίχτη. Καρλίτο. Ναι. Καταλάβατε παιδιά τι έκαναν. Έβαλαν τα... Έβαλαν τα chroma credits που βγήκαν από το παιχνίδι για τα παλιά star points. Καταλάβατε. Ωραία. Αέρα. Καλός αέρας. Το λόγο. Μπαρλεϊάκος. Άσκαρα για. Σκορπιός είναι για σένα πάνω. Μπροκολόγο. Κόλλος. Μπουλ. Βάζουμε δέσει και να βοηθήσει. Τυχαίνουμε τη Βιβί. Βιβί, αν βλέπεις αυτό το βίντεο, σχολίασε, μπήκα στο Brawl Stars. Το σχόλιο της ημέρας. Άμα σε λένε Βιβί, το σχόλιο της ημέρας. Και όσοι είστε μέχρι εδώ το βίντεο, πατάω καρδούλα στο οποίο το γράψει. Γράψε τρένο. Τι τρένο ρε φίλε. Κάτι που να κολλάει. Α, Brawl. Όχι. Brawl Σότος. Σαν να... Ωραία, έχουμε αυτούς τους παίχτες, λίγοι είναι. Ρε, πατάω τώρα συνέχεια κατά λάθος τέτοιο. Έλα, λίγα λεπτά. Τελευταίο Omega Box. Gem. Pen. Cell.
Ρόζα, 8-bit, Παραλόγο, Doom, Colette. Άντε, σας κάνω τη χάρη ένα μόνο. Ένα like ίσον ένα έξτρα λεπτό. Λοιπόν παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Like, subscribe και καμπανάκι. Καταρχάς πριν πω γεια, κοιτάξτε λίγο τους παίχτες. Okay, like, subscribe και γεια!